Ποιο λόγια για το παιχνίδι σήμερα? Από τα πιο δύσκολα παιχνίδια στην καριέρα μου. Συναισθήματα πολλά, περίεργα, δεν μπορώ να τα εκφράσω. Σίγουρα λυπάμαι πάρα πολύ γιατί με πολύ μεγάλο κόπο είχαμε δημιουργήσει κάτι πολύ όμορφο και αυτό φαίνεται και στα παιδιά αυτά. Και χωρίς να υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο αίτιο, διαλύθηκε. Αυτά τα παιδιά έχω βάλει και εγώ ένα λιθαράκι στο να μάθουν βόλεϊ. Σε πολλά ήμουν πρότυπο. Το θεωρούσα, όχι χωρίς να θέλω να προτιμήσω, ίσα το θεωρώ πολύ ταλέντο, αλλά δεν μπορούσα να πάρω πόντο απέναντι σε αυτή την ομάδα. Ήταν κάτι πολύ δύσκολο για μένα. Βέβαια, εγώ αυτή τη στιγμή ανήκω στον Ακρίτα, με έχει αγκαλιάσει, μου φέρεται άψογο και έπρεπε να κάνω αυτό που έπρεπε να κάνω. Από εκεί και πέρα δεν θα ήθελα ποτέ ξανά να βρεθώ σε αυτή τη θέση. Ειδικά με αυτά τα παιδιά που αγαπάω, που λατρεύω, που θεωρώ ότι έχουν πάρα πολύ ταλέντο και θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι δίπλα τους για να μπορώ να τα βοηθήσω. Αλλά δυστυχώς πολλές φορές οι αποφάσεις παίρνονται από ανίκανους και άδικους παράγοντες και το λέω πραγματικά ότι αυτοί οι παράγοντες είναι κακό για τον αθλητισμό, γιατί κοιτάνε μόνο το προσωπικό τους συμφέρον και τη δική τους εικόνα. Εύχομαι να μην βγει σε κακό για τα παιδιά αυτά, γιατί θα είμαι οι πρώτοι που θα βρεθούν απέναντί τους. Να τους φερθούν όπως τους αξίζει, να τους φερθούν ευγενικά, να συνεχίσουν να υπάρχει αυτή η ομάδα στο γυναικείο βόλεϊ σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς και ας κοιτάξουν λίγο τα πανελλήνια των Κορασίνων και των Ενάνιων, γιατί αξίζουν αυτά τα παιδιά να πάνε μπροστά. Από εκεί και πέρα ο Ακρίτας θεωρώ ότι έχει αλλαγή προπονητή και θα χαράξει, πιστεύω, νέα πορεία, έχει δυναμική, έχει παίκτριες. Θέλαμε λίγο το χρόνο μας να βρεθούμε μες στο γήπεδο, αλλά ότι πιστεύω πάρα πολύ στην ομάδα του Ακρίτα και πιστεύω ότι θα τερματίσει ψηλά. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Φιλιά.